Φαντάζει όμως και η μπάλα πάει στα δίκτυα. Είναι εκπληκτικό γκολ του Σόουζα. Χωρίς χώρα. Στο 6ο λεπτό. Εν στάση. Εκτελεί την παλιά του ομάδα. Μια ομάδα την οποία είχε υποσχεθεί ότι θα είναι αυτός που θα την αποκλείσει. Ο Παναθηναϊκός έχει τις ελπίδες να περάσει και πάλι μπροστά στο σκορ και το κάνει. 2-1. Ο Ραμπούλα θα μαζέψει την μπάλα. Αυτό που είπαμε δεν θα την μαζέψει καν γιατί πάει κάτι κάνει. Πρέπει λοιπόν την μπάλα στα δίκτυα του. Ο Παναθηναϊκός με τον Άγγελο Μαρτινά. Ο Παναθηναϊκός ξανά με τον Σιδερόπουλο που δίνει για τον Βαντέχα. Ο Βαντέχα τον σούτο 3-1. Ο Βαντέχα βάζει τον Παναθηναϊκό σε 65 με 2 γκολ μπροστά. Ο μεγάλος της Βαντέχα. Ο άνθρωπος που έχει δώσει τον Παναθηναϊκό